Το μουσείο ξεκίνησε σαν ιδέα το 2013 και ήταν μια ιδέα για το πώς θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε τον πολιτισμό της γεύσης σε έναν μοναδικό χώρο στο κέντρο της Αθήνας. Πρόκειται για ένα νεοκλασικό του 19ου, το οποίο έχει αναπαλαιωθεί πλήρως και χαρακτηρίζεται έτσι εκτός από την υπέροχη ατμόσφαιρα και την αισθητική του, είναι πάρα πολύ κοντά και στην Βαρβάκιο Αγορά, κάτι το οποίο μας ενδιέφερε διότι θέλαμε εξ αρχής να συνδυάσουμε προγράμματα στο χώρο και στην αγορά, όντας και το κέντρο της γαστρονομίας της πόλης. Άρα βρήκαμε τις ιδανικές συνθήκες σε αυτό το κτίριο. Το Μουσείο Γαστρονομίας συνδυάζει περιοδικές εκθέσεις, οι οποίες έχουν θεματολογία πάντα την διατροφή, τη γεύση. Αυτή την περίοδο τρέχει μία έκθεση φωτογραφίας από τον πλανήτη στο πιάτο, λέγεται. Είναι φωτογραφίες τις οποίες έχει συλλέξει ο Παύλος ο Γεωργιάδης από ταξίδια του ανά τον κόσμο, όπου παρουσιάζεται η σχέση των ανθρώπων, των κάποιων γηγενών φυλών, με την καλλιέργεια της γης και με τη φύση ευρύτερα. Με έναυσμα τις εκθέσεις που κάνουμε, ο επισκέπτης μπορεί να συμμετέχει σε αντίστοιχα θεματικά γεύματα που γίνονται στο εστιατόριο του χώρου ή ακόμα και σε ένα μάθημα μαγειρικής, όπου συνδυάζεται πάλι η επίσκεψη στην αγορά, η γνώση γύρω από την τοπικότητα και την εποχικότητα των υλικών και η σημασία του να μαγειρεύουμε και να ασχολούμαστε περισσότερο με την διατροφή μας.